Τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι αυτό ακριβώς που θεωρείτε το πιο ελκυστικό σας χαρακτηριστικό είναι στην πραγματικότητα αυτό που σας κάνει πιο εύθραυστους? Ότι οι περισσότεροι άντρες παρεξηγούν εντελώς τι πραγματικά γοητεύει μια γυναίκα. Υπάρχει μια σκληρή, άβολη αλήθεια που χωρίζει τους δυνατούς από τους αδύναμους. Και οι άντρες που κατανοούν και κατακτούν αυτή την αλήθεια γίνονται ακαταμάχητοι, όχι μόνο για τις γυναίκες, αλλά σε κάθε τομέα της ζωής τους. Αυτή η διδασκαλία προέρχεται απευθείας από τους στοικούς φιλοσόφους και σήμερα θα την εξετάσουμε βήμα προς βήμα. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό θα μπορούσε να είναι ένα από τα πιο σημαντικά συμπεράσματα ολόκληρης της ζωής σας. Ας ξεκινήσουμε. Τι συχνά δεν καταλαβαίνουν οι άντρες για την έλξη? Για αιώνες, οι άντρες ακούνε ότι η έλξη βασίζεται στην εμφάνιση, την κοινωνική θέση ή τα χρήματα. Και ενώ αυτά τα στοιχεία μπορούν να έχουν κάποια επιρροή, δεν αποτελούν το πραγματικό θεμέλιο της γνήσιας διαρκούς έλξης. Οι αρχαίοι στοικοί, Μάρκος Αβρίλιος, Σενέκας, Επίκτητος, καταλάβαιναν κάτι που ο σύγχρονος άντρας φαίνεται να έχει ξεχάσει. Οι γυναίκες δεν έλκονται από την απελπισία, αλλά από τον αυτοέλεγχο. Σταματήστε και σκεφτείτε για μια στιγμή. Πόσες φορές έχετε δει έναν άντρα να κυνηγάει μια γυναίκα, να την βάζει σε βάθρο και να πείθει τον εαυτό του ότι αν αποδείξει ότι είναι αρκετά άξιος, αργά ή γρήγορα θα του δώσει μια ευκαιρία. Αυτή η στρατηγική αποτυγχάνει κάθε φορά. Και ο λόγος είναι απλός. Τη στιγμή που αρχίζετε να αναζητάτε εξωτερική επιβεβαίωση, χάνετε τη δύναμή σας. Και χωρίς δύναμη, χάνετε τον σεβασμό. Μια γυναίκα δεν θέλει έναν άντρα που την χρειάζεται για να νιώθει ολοκληρωμένη. Θέλει έναν άντρα που είναι ήδη ολοκληρωμένος από μόνος του. Και εκεί έρχεται η στοικότητα, το πραγματικό κλειδί για την αυθεντική έλξη. Οι στοικοί δίδασκαν ότι η αληθινή δύναμη προέρχεται από την αυτοπιθαρχία, από την ικανότητα να παραμένεις ήρεμος, σίγουρος και σταθερός ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει γύρω σου. Ένας άντρας που ελέγχει τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις πράξεις του γίνεται ασταμάτητος. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε «Έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι πάνω στα εξωτερικά γεγονότα. Κατανοήστε το αυτό και θα βρείτε δύναμη». Να η πικρή αλήθεια που πολλοί άντρες αγνοούν. Δεν χρειάζεσαι εξωτερική έγκριση. Τη στιγμή που σταματάς να την κυνηγάς, αρχίζεις να την έλκεις. Αλλά πώς μεταφράζεται αυτό στην πραγματική ζωή? Δείτε πώς μπορείτε να ενσαρκώσετε αυτή την εσωτερική δύναμη. Πρώτον, αποστασιοποιηθείτε από το αποτέλεσμα. Ένα από τα πιο συνηθισμένα λάθη είναι να δίνετε υπερβολικό βάρος στην κρίση μιας γυναίκας. Το αν της αρέσετε ή όχι δεν πρέπει να καθορίζει την προσωπική σας αξία. Αντί να προσπαθείτε να εντυπωσιάσετε κάποιον, χτίστε μια ζωή που σας ικανοποιεί. Όταν είστε συγκεντρωμένοι, σίγουροι και βαθιά ριζωμένοι στον σκοπό σας, γίνεστε φυσικά ελκυστικοί. Ο Επίκτητος είπε «Η ελευθερία είναι ο μόνος αξιόλογος στόχος στη ζωή και επιτυγχάνεται αγνοώντας ό,τι δεν είναι υπό τον έλεγχό μας». Δεν μπορείτε να ελέγξετε τι σκέφτονται οι άλλοι για εσάς, αλλά μπορείτε να ελέγξετε πώς παρουσιάζετε τον εαυτό σας στον κόσμο. 2. Κυριαρχήστε στα συναισθήματά σας. Πάρα πολλοί άντρες είναι σκλάβοι της διάθεσής τους. Ενοχλούνται όταν αγνοούνται, αγχώνονται υπερβολικά όταν λαμβάνουν προσοχή. Αυτό επικοινωνεί την ανάγκη και η ανάγκη είναι το τέλος της έλξης. Ένας στοικός άντρας παραμένει ψύχρεμος σε κάθε περίσταση, απτόητος από συναισθηματικές καταιγίδες. Ο άντρας που κυβερνά τον εαυτό του, κυβερνά επίσης το δωμάτιο. 3. Σταματήστε να αναζητάτε την επιβεβαίωση. Όσο περισσότερο κυνηγάς την επιδοκιμασία, τόσο λιγότερο ελκυστικές γίνεσαι. Οι γυναίκες αμέσως καταλαβαίνουν πότε ένας άντρας χρειάζεται την επικύρωσή τους και αυτό τις απομακρύνει. Ανταυτού, χτίστε γνήσια εμπιστοσύνη, αυτή που προέρχεται από την πειθαρχία, την ικανότητα και την εμπειρία ζωής. Ο Σενέκας είπε «Ο σοφός άνθρωπος είναι αυτάρκης. Είναι ο άντρας που δεν χρειάζεται κανέναν, αλλά που όλοι επιθυμούν απλώς για αυτό που είναι». 4. Επιλέξτε σκοπό, όχι ευχαρίστηση. Ένας άντρας που καθοδηγείται από μία αποστολή είναι ασταμάτητος. Όσοι αφιερώνουν την ενέργειά τους σε έναν στόχο μεγαλύτερο από την στιγμιαία ευχαρίστηση, γίνονται μία δύναμη της φύσης. Οι γυναίκες έλκονται από άντρες που καθοδηγούνται από σκοπό, όχι από εκείνους που περιστρέφονται γύρω τους. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε
Μην χάνετε άλλο χρόνο συζητώντας για το τι πρέπει να είναι ένας ενάρετος άντρας. Γίνετε ένας. Σταματήστε να μιλάτε για μεγαλείο. Ξεκινήστε να το ζείτε. Ο ακλόνητος άντρας. Να η πραγματικότητα που πολλοί αρνούνται να αποδεχτούν δεν προσελκύει γυναίκες κυνηγώντας τες. Τις προσελκύει γίνοντας το είδος του άντρα που δεν θέλουν ποτέ να χάσουν. Ένας άντρας που ελέγχει τα συναισθήματά του, που δεν εξαρτάται από την εξωτερική επιβεβαίωση και που ζει για κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό του. Όταν αναπτύσσετε αυτές τις ιδιότητες, όχι μόνο προσελκύετε γυναίκες, αλλά προσελκύετε σεβασμό, ευκαιρίες και επιτυχία. Αυτή είναι η καρδιά του στοικισμού. Αυτό είναι το κλειδί για να γίνετε πραγματικά μαγνητικοί και ασταμάτητοι. Αν αυτό το μήνυμα σας βρίσκει σύμφωνο, κάντε like, subscribe και κοινοποιήστε το. Το ταξίδι σας προς την αυτοκυριαρχία ξεκινά τώρα. Τώρα βγες έξω και κάνε το πραγματικότητα. Ποια πιστεύετε ότι είναι η πιο σημαντική ποιότητα ενός ακλόνητου άνδρα? Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω.